Απλά υπάρχει ένας νόμος που ανοίγει παραθυράκια του 2012, που ανοίγει κάποια μικρά παραθυράκια και λέει ότι αν το κρίνουν πολύ σημαντικό έργο, μπορεί να γίνει. Κατερίνα Σακελαροπούλου, κυρία Μπατούμ. Κατερίνα Σακελαροπούλου. Γι' αυτό και την απόφαση του ΣΤΕ, να εξηγήσω. Επανέλαβε το Ανδρέα με απόφαση είναι του η ΣΤΕ. πρωτοφανής, η σκανδαλώδης απόφαση του ΣΤΕ, η οποία επιτρέπει την τοποθέτηση ελληνικών πάρκων ακόμα και σε περιοχές που έχουν καεί, χωρίς να έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία αναδάσωσης. Πρακτικά καίγεται χθες, μπαίνει σήμερα. Είναι αυτό, κυρία Μπατούμ, που πληρώνει όλη η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Και ένας λόγος λοιπόν παραπάνω, Ανδρέα, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, γιατί μια νομοθετική πρωτοβουλία η οποία σήμερα θα απαγόρευε ρητά και κατηγορηματικά. Έχει κατατεθεί, να το δούμε. Ναι. Έχει καταθέσει η ελληνική λύση και εμένα μου προξενεί εντύπωση γιατί η αντιπολίτευση δεν έχει ψηφίσει. Ο Μητσοτάκης ξέρουμε τι είναι. Αυτή είναι η πρόταση νόμου για την ολική, καθολική απαγόρευση τοποθέτησης αιωλικών πάρκων ή οτιδήποτε άλλο σε οποιαδήποτε δασική έκταση και δι αναδασωτέα. Και δεν την έχει συνυπογράψει κανένα από τα κόμματα μέσα στη Βουλή. Ούτε οι αντιπολιτευόμενοι, ούτε οι δήθεν περιβαλλοντικά ευαίσθητοι.